Γιατί? Με το φόρεμα. Τι ήταν αυτό το πράγμα. Κάτσε να δούμε και τα άλλα. Περίμενε. Λοιπόν, αυτό είναι το φούξια. Είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Είναι σαφώς καλύτερο το πρώτο. Σαφώς. Είναι πολύ ωραία τώρα. Μα από τα οτιδήποτε φούξια... θα ήταν σαφώς καλύτερο από το πρώτο. Όχι, και ένα... δεν είναι κακό. Τι να πω. Εμένα μου παραπέμπει το πρώτο λίγο σαν νηφικό. Το μόνο που δεν μου αρέσει, θα σας πω ποιο είναι. Ότι σε μια τέτοια βραδιά δεν φοράς κοντό. Κοντό και τόσο ναι, στενό. Δεν φοράς, δεν φοράς κοντό. Το μπες είναι το πιο ωραίο. Παιδιά και το μπες είναι κοντό. Ναι, δεν είναι τηλεοπτικό γεγονός όμως. Ναι. Έχει φόρεγε κοντό. Εγώ όχι. Αλλά η Κατερίνα Παπουτσάκη νομίζω ότι σπάει. Συγγνώμη, το κοντό ποιο είναι, το φούξι. Α, αυτό είναι το αλέγκο. Άλλο πράγμα. Αυτό είναι ωραίο, αλλά δεν μου αρέσει το χρώμα. Μια τέτοια έχει βάλει η Ατζέλινα Τζολί. Πεθαμένο. Αυτό, παιδιά, είναι σαν να έχει κολλήσει κόλλα και να έχει μπει σε κοτέτσι. Όχι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και πραγματικά σου έχουν μείνει όλα τα φτερά τη κότα. Διαφωνώ μαζί σου. Είναι απίστευτα. Σ' αρέσει αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ. Όχι, δεν ξέρω. Γιατί μ' αρέσει, θα σα πω πρώτον. Θα σα πω γιατί μ' αρέσει. Πρώτον, μου αρέσουν τα μαλλιά τη που είναι πάνω. Φέρει το πρόσωπό τη και είναι πολύ ωραία χτενισμένη. Στο φόρεμα λέμε. Το φόρεμα δεν έχει μαλλιά. Το φόρεμα είναι ένα ωραίο, άσπρο, ιδιαίτερο φόρεμα. Το οποίο ξέρει και το υποστηρίζει μια χαρά η κυρία Παπουτσάκη, παιδιά. Εντάξει, παιδιά, ο καθένα με το γούστο του. Σε άλλου θα αρέσει, σε άλλου δεν θα αρέσει. Πάμε να τη δούμε όμω που τραγούδησε κιόλα και τραγούδησε παρέα με τον Μιχάλη Μαρίνο. Να δούμε τον ντουέτο του. Κυρίες και κύριοι, Μιχάλης Μαρίνος. Η φωνή και οι δύο. Ναι. Το φόρεμα μήπως σας αρέσει, οι κυρίες μου, που η πλάτη είναι ανοιχτή και από κάτω όλο εγώ θα την προτιμούσα να είναι όλο πλάτη. Εγώ θα προτιμούσα να μην υπήρχε αυτό το φόρεμα, μην είχε σχεδιαστεί ποτέ. Πάμε να δούμε την κυρία Ντενίση που έκανε την πρώτη της δημόσια εμφάνιση μετά από το σοβαρό ατύχημα που είχε και μάλιστα βρισκόταν στην Κύπρο. Πρώτη κατηγορία λοιπόν, ηθοποιός της χρονιάς. Και είναι μεγάλη μου τιμή να καλέσω στη σκηνή δύο εξαιρετικές ηθοποιούς. Τη βραβευμένη με Όσκαρ Ολυμπία Δουκάκη και την αγαπημένη μας Μιμή Ντενίση για να μας βοηθήσουν στην απονομή. Καλησπέρα. Περίμενα να βγούμε αλλιώς στη σκηνή με την αγαπημένη μου Ολυμπία που ήρθε για την Κύπρο μας από την Αμερική και θέλω να τη χειροκροτήσετε πάλι γι' αυτό. Αλλά δυστυχώς, όπως λέει πάρα πολύ όμορφα μία φράση από το έργο μας, πες τη Ολυμπία ελληνικά. Ποτέ δεν ξέρεις ποτέ θα έρθει το καλό. Τι σχέδια κάνουν εκεί πάνω για σένα. Τώρα λοιπόν το σχέδιο ήταν κακό, ήταν να πάθω εγώ αυτό το ατύχημα. Και έτσι η παράστασή μας μεταφέρθηκε για τον Οκτώβρη που θα είμαστε και πάλι εδώ. Παιδιά, η γυναίκα είχε πάθει τόσο σοβαρή ζημιά ώστε να βγει με υποστήριξη. Γιατί είχε χτυπήσει δύο φορές. Μία φορά που είχε πάει, σε ποια βαφτίσια είχε πάει και στο πάρκινγκ. Στο Ντάβλα, νομίζω. Ναι, ακριβώς. Είχε πάθει το ατύχημα τότε με το πόδι της και μετά είχε ξανά δεύτερο ατύχημα. Βέβαια, υποκλίνουμε το πράγμα. Υποκλίνουμε που είδα την κυρία Ντενίση που πήγε εκεί. Ήταν μία κούκλα πάρα πολύ αριστοκρατική. Καλά, το στυλ της είναι πάντα απίστευτο και διαχρονικό. Και δεν ήταν ακομπλεξάριστη και πήγε με το πι. Υποκλίνουμε. Καταρχάς να είναι καλά η γυναίκα, να τσεκλίνουμε περαστικά και σιδερένια. Αυτό το πράγμα ειλικρινά
Το είχαμε αναφέρει και στην εκπομπή για το ατύχημα, αλλά δεν είχα φανταστεί ότι έχει τόσο μεγάλη ενέργεια. Και μάλιστα το έπαθε στην Κύπρο. Έτσι, χτύπησε τη λεκάνη τη. Το έπαθε στην Κύπρο και δεν πρέπει από τότε να έχει κατέβει καθόλου Αθήνα. Δηλαδή, τώρα πρέπει να είναι σχετικά πολύ καλύτερα από ό,τι. Και έχει περάσει πολύ καιρό, αλλά ταλαιπωρείται πολύ καιρό. Έτσι. Και έχει αδυνατήσει κιόλα, είναι πιο. Ναι, έχει αδυνατήσει αρκετά. Πάντα το στυλ τη είναι απίστευτο. Δηλαδή, το φόρεμα, το κόσμημα αυτό, το φίδι. Και αποδεικνύει ότι είναι και star πάντα, γιατί βλέπει ότι βγαίνει με το χαμόγελο μπροστά, χωρί να δείχνει ίχνη πόνου ή στην έκφρασή τη ή οτιδήποτε. Επαγγελματίας. Σαν να μην υπάρχει αυτό. Επαγγελματίας και ξέρετε πολύ καλά σε αυτό που είπες ότι είναι ακομπλεξάριστη. Ξέρει ότι βγαίνοντας με την υποστήριξη ενδεχομένως να βρεθούν και κακοπροαίρετοι που θα κάνουν. Τώρα, παιδιά, όποιος βρεθεί να σχολιάσει αυτό το πράγμα αρνητικά. Ξέρεις όμως, είναι κακό. Είναι πλέον ότι ξεπερνάει τα όρια. Ξέρεις ότι είναι ένα πρόσωπο όμως το οποίο βάλετε σε οποιαδήποτε. Σε θέμα υγείας όμως όλοι κάνουν πίσω. Γιατί αυτό είναι και θέμα υγείας. Μακάρι να είναι έτσι. Σηκώθηκε και πήγε στα βραβεία για να τιμήσει κάποιους ανθρώπους. Εκεί πέρα νομίζω δεν πρέπει. Πρέπει να σχολιάσει το γεγονός ότι πήγε με το πι. Μπράβο τη. Θα σχολιάσουμε όμως κάτι άλλο τώρα. Την εισβολή που δέχτηκαν οι παρουσιαστές την ώρα που παρουσίαζαν τη βραδιά, δηλαδή ο Μιχάλης Μαρίνος και η Κατερίνα Παπουτσάκη, από δύο άλλους. Από τον Γιώργο Καμπουτζίδη και από την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου. Πάμε να τους δούμε. Να περάσουμε λοιπόν τώρα στην επόμενη. Να κάνουν διαφημιστικό διάλειμμα, το κάνανε, συγνώμη, γυρίσανε, δεν γυρίσανε. Γίνεται, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Γυρίσανε, δεν γυρίσανε. Άρα είναι το σημείο που. Υπάρχει κάποιο. Σας παρακαλώ η ασφάλεια, γιατί υπάρχει κάποιο πρόβλημα πίσω. Και νομίζω αν είναι εύκολο. Προσπαθούμε να δώσουμε κάποια βραβεία εδώ. Νομίζω ότι είναι κάπου τώρα που εμφανίζεται. Προσπαθούμε τώρα να δώσουμε κάποια βραβεία. Θέλετε. Το βραβείο Fashion Designer. Παρακαλώ, μπορείτε να σιωπάσετε. Δεν τρέπεσαι, βρε, που μου πήρε τη θέση. Προσπαθεί να δώσει και βραβείο. Αυτή είναι γνώριμη, γνώριμη, με έχεις ξανακούσει. Γιώργο, τι κάνεις.